Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι 5η, 8 Ιουνίου του 2023. Έχουμε αρκετά σοβαρά θέματα στην απόψινή μας εκπομπή. Ξεκινάμε πρώτα από τη γειτονιά μας, εδώ δηλαδή που λίγο έλειψε να ξεκινήσει να ανάψει μια φωτιά που κανείς δεν ξέρει που θα σταματήσει, και αναφέρουμε στο Κωσυφοπαίδιο. Εκεί φαίνεται ότι αυτή η εκτιμήσεις κάνουμε που είχα κάνει, ότι μία τέτοια φωτιά, δηλαδή μία θερμή εμπλοκή στο Κωσυφοπαίδιο μεταξύ Σέρβων και Κωσοβάρων, ότι θα ήταν κάτι που θα βόλευε ίσως τους Ρώσους, αυτό αποδεικνύεται από την αντίδραση των Αμερικανών που είναι πραγματικά ανήκουστη. Δηλαδή έχουμε μία πρωτοφανή αντίδραση από τους Αμερικανούς που όχι μόνο λένε θα πάμε και οι Ρώσοι, στην ουσία εκφοβίζουν τους Κωσοβάρους και λένε άμα δεν το κάνετε τώρα θα ξεχάσετε ΝΑΤΟ, ξεχάσετε Συμβούλιο της Ευρώπης, ξεχάσετε Ευρωπαϊκή Ένωση, και εν πάση περιπτώσει ρίχνει και μια απειλή ο Εσκομπάρ, ο Αμερικανός απεσταλμένος, και λέει κοίταξε, άμα δεν το κάνεις εσύ στον Κούρδη θα το κάνει άλλη κυβέρνηση. Για να δούμε τι λέει το σχετικό ρεπορτάζ. Το Κόσοβο πρέπει να δώσει μεγαλύτερη αυτονομία στους δήμους με πλειοψηφία Σέρβων στο Βόρειο Κόσοβο, αν θέλει να έρθει πιο κοντά στην ένταξη στο ΝΑΤΟ και την Ευρωπαϊκή Ένωση, δήλωσε σήμερα ο απεσταλμένος στον ΗΠΑ στα Δυτικά Βαλκάνια, Γκάμπριελ Εσκομπάρ. Γνωστό είναι πότε ξεκίνησε, μην τα ξαναπούμε τώρα. Οι Αλβανοί προσπάθησαν να εγκαταστήσουν δημοτικές αρχές σε 4 σερβικούς δήμους στο Βόρειο Κόσοβο, οι οποίοι οι δήμαρχοι εκλέχτηκαν με ποσοστό 3,5%, διότι έκαναν αποχή οι Σέρβοι. Αυτό λοιπόν οδήγησε σε μια πολύ μεγάλη ένταση. Οι Σέρβοι μετέφεραν στρατεύματα κοντά στα σύνορα με το Βόρειο Κωσυφοπαίδιο, και επειδή όντως υπήρχε ένα σοβαρό ενδεχόμενο να έχουμε μέχρι και θερμή εμπλοκή και μια πολεμική αναμέτρηση, οι Αμερικανοί, με δεδομένο ότι αυτό δεν συμφέρει το ΝΑΤΟ και τα συμφέροντα των ΗΠΑ και είναι αντίθετο στα συμφέροντα των ΗΠΑ, κάνουν αυτή την παρέμβαση. Ο Γκαμπριέλ Εσκομπάρ κάλεσε το Κόσοβο να αποσύρει την αστυνομία και τους δημάρχους από τα γραφεία τους, προσέξτε, στις πόλεις αυτές που είπαμε, προκειμένου να αποκλιμακωθεί η ένταση και στη συνέχεια να διεξαγάγει νέες δημοτικές εκλογές στις οποίες θα συμμετέχουν οι Σέρβοι. Αν το Κόσοβο θέλει να κινηθεί προς την ευρωατλαντική ολοκλήρωση, θα χρειαστεί να εγκαθιδρύσει ένωση σερβικών δήμων. Το πήγε πιο πέρα ο Εσκομπάρ. Δηλαδή αυτό που είχαν συμφωνήσει οι δύο πλευρές το 2013, αν δεν κάνω λάθος, και κολυσιεργούσαν οι Κωσοβάροι, δεν ήθελαν να δώσουν, στην ουσία αυτονομία είναι αυτό. Τώρα λέει όχι μόνο να κάνεις εκλογές, όχι μόνο τους λέει να φύγει η αστυνομία του Κωσόβου, να φύγουν οι δήμαρχοι, οι ψευτοδήμαρχοι, να κάνεις εκλογές και να αναγνωρίσεις και ένωση σερβικών κοινοτήτων στο Βόρειο Κωσυφοπαίδιο. Αυτά είπε ο Εσκομπάρ σε δημοσιογράφος σε συνέντευξη που έδωσε στην πρεσβεία των ΗΠΑ στο Βελιγράδι. Άρα θα συμβεί, δηλαδή ό,τι και να λένε θα γίνει. Το ερώτημα είναι, θα συμβεί με αυτήν την κυβέρνηση του Κωσόβου ή με μια μελλοντική κυβέρνηση? Ένα του λέει το Κούρδι, κοίταξε, εσένα θα σε φύγουμε, και ο άλλος θα συμφωνήσει. Λοιπόν, 4 δήμοι στο Βόρειο Κόσοβο με πληθυσμό κυρίως Σέρβους θεωρούν πρωτεύουσά τους στο Βελιγράδι και αψηφούν την κυβέρνηση στην Πρίστινα. Οι Σέρβοι στο Βόρειο Κόσοβο αποχώρησαν από τους θεσμούς της περιοχής τον περασμένο Δεκέμβριο, όταν η Πρίστινα πήγε να αλλάξει τους πινακίδες από τα αυτοκίνητα, μην τα λέμε όλα αυτά τώρα. Θέλουν μεγαλύτερη αυτονομία βάσει των όρων της συμφωνίας που επιτεύχθηκε με τη μεσολάβηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης το 2013, η οποία προβλέπει την σύσταση Ένωσης Σερβικών Δήμων. Ο Κούρτι δεν θέλει να το κάνει, γιατί θεωρεί ότι αν κάνουν αυτό το βήμα και δημιουργήσουν ένωση σερβικών κοινοτήτων, μπορεί στη συνέχεια να κάνουν και ένα δημοψήφισμα και να αποσπαστούν. Γι' αυτό λοιπόν προτείνει ή τέλος πάντων προέκρινε την άλλη επιλογή, την οποία προαναφέραμε. Να θυμίσουμε μόνο ότι το Κωσυφοπαίδιο ανακήρυξε την ανεξαρτησία του το 2008, δηλαδή περίπου 8 χρόνια, 9 χρόνια μετά τους βομβαρδισμούς της Σερβίας, της Ιουγκοσλαβίας, που
οδήγησαν τελικά στον διαμελισμό, στη διάλυση της Ιουγκοσλαβίας, στον διαμελισμό της Σερβίας και στην δημιουργία του κράτους του Κωσόβου. Να πούμε ότι μέχρι σήμερα η Σερβία θεωρεί το Κωσυφοπαίδιο ότι είναι νότια επαρχία του σερβικού κράτους. Δηλαδή αντιτίθεται στην αναγνώρισή του. Πάμε λοιπόν στο δεύτερο θέμα. Είχαμε πραγματικά μία σοβαρή εξέλιξη στην περιοχή του Βορείου Ειρηνικού της θάλασσας της Ιαπωνίας. Δηλαδή, στρατηγικά βομβαρδιστικά της Ρωσίας και της Κίνας έκαναν κοινή περιπολία επί σχεδόν 8 ώρες, νομίζω, δεν θυμάμαι τώρα, θα το δούμε στο κείμενο παρακάτω, και τα συνόδευαν μαχητικά για την προστασία τους, μαχητικά και της Ρωσίας και της Κίνας. Μάλιστα είπαν ότι εμείς δεν παραβιάσαμε κανέναν, αυτή η κοινή περιπολία έγινε με βάση το διεθνές δίκαιο, δεν παραβιάσαμε διεθνές δίκαιο, δεν παραβιάσαμε ένα αέριο χώρο καμιάς χώρας. Αυτό λοιπόν τι δείχνει? Δείχνει ότι δύο χώρες που είχαν, η Κίνα και η Σοβιετική Ένωση παλιά και τώρα η Ρωσία, είχαν πάντα σοβαρά προβλήματα. Και με καχυποψία βλέπει η Ρωσία την Κίνα, γιατί η Κίνα, είχα διαβάσει πολλά άρθρα όταν κατέρευσε η Σοβιετική Ένωση, και επειδή είχε σοβαρά παραγωγικά προβλήματα η Ρωσία, ένα μεγάλο μέρος των προϊόντων που καταναλώνονταν στην περιοχή της Ανατολικής Ρωσίας, εκεί που στα σύνορα με την Κίνα, ήταν κινέζικα. Και σταδιακά οι Ρώσοι είχαν το φόβο ότι η περιοχή τους κινεζοποιείται. Αυτά δεν σταματάνε, ξέρετε. Και είχαν και άλλα προβλήματα ανταγωνισμού, όμως ενώθηκαν απέναντι στις ΗΠΑ και φτάσαμε σε αυτό το σημείο. Να δούμε τι γίνεται σε αυτή την περιοχή και από τη μια πλευρά και από την άλλη. Οι ρωσικές αεροδιαστημικές δυνάμεις και η πολεμική αεροπορία του Κινέζικου Λαϊκού Απελευθερωτικού Στρατού, απελευθερωτικός από πού ρε παιδιά, είναι σκλαβωμένη η Κίνα? Είναι τα παλιά, τα κομμουνιστικά. Πραγματοποίησαν μια νέα κοινή εναέρια περιπολία στην περιοχή Ασίας Ειρηνικού. Μία δύναμη ρωσικών στρατηγικών βομβαρδιστικών του Πόλεφ 95MS και των αντίστοιχων κινέζικων ΙΤΑ 6K πραγματοποίησαν κοινή εναέρια περιπολία στα ύδατα της θάλασσας της Ιαπωνίας, της θάλασσας της Ανατολικής Κίνας και του Δυτικού Ειρηνικού, ανέφερε το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας. Στις 7 Ιουνίου 2023, οι ρωσικές αεροδιαστημικές δυνάμεις και η πολεμική αεροπορία του Κινέζικου Λαϊκού Απελευθερωτικού Στρατού πραγματοποίησαν μια νέα κοινή εναέρια περιπολία στην περιοχή Ασίας Ειρηνικού. Οι ρωσικές αεροδιαστημικές δυνάμεις και τα στρατηγικά βομβαρδιστικά Hong 6K του Κινέζικου Λαϊκού Απελευθερωτικού Στρατού πραγματοποίησαν εναέρια περιπολία στα ύδατα της θάλασσας της Ιαπωνίας και της θάλασσας της Ανατολικής Κίνας και του δυτικού τμήματος του Ειρηνικού ωκεανού. Έκανε γνωστό το Υπουργείο της Ρωσίας σε ανακοίνωσή του. Η κοινή πτήση διήρκησε περίπου 8 ώρες, διευκρίνησε το Υπουργείο. Αεροσκάφη Sukhoi 30SM και Sukhoi 35S των ρωσικών αεροδιαστημικών δυνάμεων και τα κινεζικά μαχητικά Yan 11V παρήχαν υποστήριξη στην αεροπορική ομάδα σε όλη τη διαδρομή της πτήσης. Αναφέρεται στην ανακοίνωση του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας. Κατά τη διάρκεια της κοινής εναέρειας περιπολίας, ρωσικά αεροσκάφη πραγματοποίησαν προσγειώσεις και απογειώσεις από κινεζικό αεροδρόμιο και μαχητικά αεροσκάφη των δύο κρατών συνόδευσαν τα στρατηγικά βομβαρδιστικά που φέρουν πυράβλους σε ορισμένα στάδια της εναέρειας περιπολίας, σημείωσε το Υπουργείο. Τα ρωσικά και τα κινεζικά στρατηγικά βομβαρδιστικά πραγματοποίησαν κοινή εναέρια περιπολία στην περιοχή Ασίας Ειρηνικού σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο, λέει η ανακοίνωση. Κατά την εκπλήρωση των στόχων τους, τα αεροσκάφη και των δύο χωρών ενήργησαν σε αυστηρή συμμόρφωση με βάση το διεθνές δίκαιο. Δεν υπήρξαν παραβιάσεις του εναέριου χώρου ξένων κρατών. Τα στρατηγικά βομβαρδιστικά πραγματοποίησαν την κοινή εναέρια περιπολία τους στο πλαίσιο του σχεδίου στρατιωτικής συνεργασίας για το 2023 και η πτήση δεν στράφηκε εναντίον τρίτων χωρών. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά στο μέτωπο
στο κοινό μέτωπο Ρωσίας-Κίνας, πάμε να δούμε τι κάνουν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής με τους συμμάχους τους στην περιοχή. Οι ένοπλες δυνάμεις των ΗΠΑ, της Ταϊβάν και της Ιαπωνίας θα ανταλλάσσουν δεδομένα σε πραγματικό χρόνο που θα λαμβάνουν από τηλεκατευθυνόμενα μη επανδρομένα αεροσκάφη, τα οποία εκτελούν αποστολές αναγνώρισης, προκειμένου να ενισχυθεί η συνεργασία τους, ανέφερε χθες Τετάρτη η εφημερίδα Financial Times, επικαλούμενη πηγές που είναι ενημερωμένες για το σχέδιο. Περί τα τέλη της προεδρίας του Ντόναλντ Τραμπ, οι ΗΠΑ είχαν ανακοινώσει ότι πούλησαν όπλα αξίας 5 δισεκατομμυρίων δολαρίων στην Ταϊβάν, στα οποία συμπεριλαμβάνονται οπλικά συστήματα και 4 μη επανδρομένα αεροσκάφη κόστος 600 εκατομμυρίων δολαρίων. Αυτό έγινε για να ενισχυθούν οι δυνατότητες των ενόπλων δυνάμεων της Ταϊβάν στην εναέρια αναγνώριση και έτσι να έχουν έγκαιρες πληροφορίες για ενδεχόμενη κινέζικη εισβολή. Κατά το δημοσίευμα των Financial Times, η Ουάσιγκτον σκοπεύει να επιστρέψει στα αεροσκάφη αυτά να ενταχθούν στο σύστημα που χρησιμοποιούν οι ένοπλες δυνάμεις των ΗΠΑ στην περιοχή και αυτές της Ιαπωνίας. Δηλαδή, ό,τι παρατηρούν και ό,τι δεδομένα συλλέγουν τα μη επανδρομένα αεροσκάφη της Ταϊβάν, αμερικανικής κατασκευής, εκείνα σε πραγματικό χρόνο θα μεταδίδονται στις στρατιωτικές δομές που έχουν οι Αμερικανοί στην περιοχή και στην ένοπλες δυνάμεις της Ιαπωνίας. Με αυτόν τον τρόπο επιδιώκεται οι ΗΠΑ και οι εταίρετες να είναι σε θέση να λαμβάνουν και να επεξεργάζονται ταυτόχρονα όλες τις πληροφορίες που συγκεντρώνονται από τα συγκεκριμένα μη επανδρομένα αεροσκάφη. Άρα δύο μέτωπα, και δεν είναι μόνο η Ιαπωνία, η Αμερική και η Ταϊβάν, είναι και η Κορέα, είναι και οι Φιλιππίνες, γίνονται δύο μέτωπα στην περιοχή που ακόμα δεν έχει οριστικοποιηθεί ποιος είναι από εδώ, ποιος είναι από εκεί. Έχει μέλλον αυτό το πράγμα. Πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, για να δω τι θα πούμε σήμερα, έριξα μια ματιά στις ένοπλες δυνάμεις της Ινδίας. Καταρχάς να πούμε ότι η Ινδία είναι μια υποήπειρος, δεν είναι κράτος. Έτσι ονομάζεται, υποήπειρος, έχει ένα δικό της ωκεανό, τον Ινδικό ωκεανό. Τι σημαίνει αυτό? Ότι παρότι δεν απειλείται, ακριβώς επειδή είναι σαν Χερσόνησος, δεν απειλείται εκτός από, την περιοχή, από τα προβλήματα που έχει με την Κίνα και με το Πακιστάν, γιατί με το Πακιστάν κάποτε ήταν μια χώρα επί απεικιοκρατίας, έχουν προβλήματα εκεί. Παρ' όλα αυτά είναι υποχρεωμένη να έχει ισχυρές ένοπλες δυνάμεις. Και είδα όντως, ακούστε τι έχει, 36 Ραφάλ, 261 Σουχόι 30, σύγχρονα αεροσκάφη, 69 Μινγκ 29, 60 Μιράζ 2000 και 170 Μινγκ 21, τα οποία μάλλον παράγονται, είναι συμπαραγωγή στην Ινδία και τα έχουν δώσει και ένα δικό τους όνομα. Επίσης έχουν ένα ισχυρό πολεμικό ναυτικό και 2 αεροπλανοφόρα ρωσικής, σοβιετικής, ρωσικής κατασκευής και μάλιστα σύγχρονα, δεν είναι... Εδώ λοιπόν, ακριβώς επειδή υπάρχει μια παραδοσιακή συνεργασία στον αμυντικό τομέα μεταξύ της Ινδίας και της Ρωσίας, έχουμε μια σφήνα της Γερμανίας, η οποία σφήνα έγινε και κάπως άγαρμπα και είχαμε και αντίδραση από πλευρά της Ρωσίας. Δηλαδή, η Γερμανία είναι κοντά στην υπογραφή συμφωνίας με την Ινδία για την κατασκευή υποβρυχίων σαν τα δικά μας, τα 214, που θεωρείται από τα καλύτερα υποβρύχια στον κόσμο. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα. Ο Γερμανός Υπουργός Άμυνας Μπόρις Πιστόριους δήλωσε ότι το Βερολίνο είναι έτοιμο να προμηθεύσει υποβρύχια την Ινδία για να μειώσει την εξάρτησή της από τις προμήθειες όπλων από τη Ρωσία. Τι το ήθελε αυτό? Τράβα πουλα τα όπλα σου και μην μιλάς. Η Μόσχα επέκρινε ως νεοαπικιοκρατικές τις πρόσφατες δηλώσεις του Πιστόριους, ο οποίος είπε ότι δεν είναι προς το συμφέρον του Βερολίνου να συνεχίσει το νέο Δελχή να αγοράζει ρωσικά όπλα. Πρόκειται για το χρυσό δισεκατομμύριο, τον ανθισμένο κήπο και τη ζούγκλα. Αυτή είναι η πρακτική διάσταση αυτών των θεωρητικών ενιών. Αυτή είναι η νεοαπικιοκρατία, είπε η Ζαχάροβα για αυτές τις δηλώσεις. Δηλαδή ότι πάνε εκεί να πάρουν το χρυσό δισεκατομμύριο, ανθισμένο κήπο, ζούγκλα, αυτό που είχαν οι απικιοκράτες κάποτε. Η Ζαχάροβα είπε ότι η Ινδία, η οποία έχει μακροχρόνιους δεσμούς με τη Ρωσία, είναι κυρίαρχη χώρα και δεν χρειάζεται την άδεια κανενός για να πάρει αποφάσεις.
υπήρξε μια πραγματικά τραγική περίοδος στην ιστορία της Ινδίας, όταν η Βρετανική Αυτοκρατορία προσπάθησε να τη γονατίσει και να την κάνει δικό της παράρτημα, αλλά δεν προέκυψε τίποτα. Στο Λονδίνο δεν μπόρεσαν να αλλάξουν το Ινδικό έθνος και τον πολιτισμό που ονομάζεται Ινδία. Η Βρετανική Αυτοκρατορία κυβέρνησε την Ινδική Υποήπειρο από το 1858 έως το 1947, όταν χωρίστηκε σε δύο κυρίαρχες χώρες, την Ινδία και το Πακιστάν. Ο Γερμανός Υπουργός Άμυνας Μπόρις Πιστόριος, εν ώψη της επίσκεψής του στο Νέο Δελχή, δήλωσε προχτές Δευτέρα στην Deutsche Welle ότι το Βερολίνο είναι έτοιμο να προμηθεύσει υποβρύχια στην Ινδία για να μειώσει την εξάρτησή της από τις προμήθειες όπλων από την Ρωσία. Επίσης, ο Πιστόριος το πήγε παραπέρα, υποστήριξε ότι χώρες όπως η Ινδονησία και η Ινδία θα μπορούσαν να γίνουν μέρος ενός παγκόσμιου συνασπισμού ως αξιόπιστοι εταίροι για να προστατεύσουν την παγκόσμια τάξη που βασίζεται σε κανόνες. Γι' αυτό σας είπα ότι το μέτωπο στην περιοχή Ινδικού και Ειρηνικού ακόμα δεν έχει παγιωθεί τα μέτωπα. Ποιος θα είναι από εδώ, ποιος θα είναι από εκεί. Δυστυχώς, χωρίς μέτωπο ίσως να ήταν καλύτερα, αλλά αν πάμε σε μέτωπα θα έχουμε άλλα προβλήματα. Πάμε επόμενο θέμα. Επόμενο θέμα, πάμε στον πόλεμο. Τώρα, όπως είδατε και στο χθεσινό, δεν θέλω να πάρω μέρος στο ποιος ανατείναξε το φράγμα. Το μόνο σίγουρο είναι ότι πρόκειται για μια τεράστια καταστροφή, όχι μόνο οικολογική και οικονομική καταστροφή και στην μία πλευρά και στην άλλη πλευρά. Στην ουσία αχρηστεύονται εκατομμύρια στρέμματα, τα οποία είχαμε παραγωγή σταριού, από εκεί έβγαινε ένα μεγάλο μέρος του σταριού. Αυτά υπήρχαν αρδευτικά συστήματα άρδευσης που ποτιζόντουσαν αυτά τα χωράφια. Χωρίς τα συστήματα τώρα τελείωσαν. Από το φράγμα έπαιρναν νερό. Χωρίς τα συστήματα μιλάμε για καταστροφή. Καταστροφή και για την Κριμαία που δεν θα έχει νερό. Εν πάση περιπτώσει, εγώ τι να πω τώρα, ποιος το έκανε? Σημασία έχει ποιος το έκανε, σημασία έχει η καταστροφή. Δεν ξέρουμε ποιος το έκανε, άλλα λένε μεν, άλλα λένε δε. Τι να πούμε τώρα, να πούμε και άποψη? Όχι, δεν λέω άποψη. Πάμε να δούμε, το σίγουρο είναι πάντως ότι η αντιπολίτευση, έστω οι προκαταρκτικές ενέργειες της αντεπίθεσης, αντιπολίτευση είπα, το παίρνω πίσω, της αντεπίθεσης έχουν ξεκινήσει. Για να δούμε τι λέει ο Σοϊγκού και θα δούμε μετά τι λένε όλες οι πλευρές. Το λέω αυτό γιατί τώρα πήρα την ανακοίνωση του Σοϊγκού. Ο Υπουργός Άμυνας της Ρωσίας, Σεργέη Σοϊγκού, υποστήριξε σήμερα ότι οι ρωσικές δυνάμεις απέκρουσαν μια ουκρανική επίθεση στην περιοχή της Ζαπορίζια, στη νότια Ουκρανία. Σήμερα στις 1:30 τα ξημερώματα στη ζώνη της Ζαπορίζια, ο εχθρός επιχείρησε να διασπάσει την άμυνά μας με περίπου 1.500 άνδρες και 150 θωρακισμένα οχήματα, ανέφερε ο Σοϊγκού στην ανακοίνωσή του. Σύμφωνα με τον Ρώσο Υπουργό Άμυνας, ωστόσο, ο εχθρός υπέστη βαριές απώλειες. Οι εχθρικές δυνάμεις που εκπαιδεύτηκαν ειδικά για να υλοποιήσουν αυτήν την διείσδυση δεν πέτυχαν το στόχο τους, πρόσθεσε. Σύμφωνα πάντα με τον Σοϊγκού, έπειτα από 2 ώρες μάχη, ο εχθρός έχασε 30 άρματα, 11 οχήματα μάχης και 350 άνδρες. Όσα αναφέρει ωστόσο η ρωσική πλευρά, δεν είναι δυνατόν προς το παρόν να επαληθευτούν από ανεξάρτητες πηγές. Πάντως οι Ουκρανοί δεν λένε λέξη για το συγκεκριμένο θέμα. Το Κίεβο δηλώνει εδώ και μήνες ότι προετοιμάζει την αντεπίθεση, αλλά δεν έχουμε επίσημη δήλωση από τους Ουκρανούς ότι ξεκίνησε αντεπίθεση. Τώρα, ο Ουκρανικός στρατός εξαπέλυσε νέα επίθεση τη νύχτα στην περιοχή Ορέχοβο, αυτό που είπε ο Σοϊγκού δηλαδή. Ένας μεγάλος αριθμός ρουκετών εκτοξεύτηκε από Χάιμαρς MLRS στην οχυρωμένη περιοχή Τοκμάκ, στο νότιο μέτωπο που ελέγχουν οι Ρώσοι. Μηχανοποιημένες μονάδες σε επίπεδο ταξιαρχίας προσπαθούν να σπάσουν τη ρωσική άμυνα στην ίδια περιοχή, όπως έγινε το βράδυ. Σημειώνονται ενεργές προσπάθειες των ρωσικών αεροδιαστημικών δυνάμεων στις προωθούμενες μονάδες. Δηλαδή έχουν αεροπορική υποστήριξη οι αμυνόμενοι, χτυπάνε τους επιτιθέμενους. Ο Πριγκόζιν είπε για τα γεγονότα: νομίζω ότι αυτά που συμβαίνουν τώρα στο μέτωπο είναι η αρχή μιας αντεπίθεσης από την Ουκρανία, η οποία αυτή τη στιγμή εντείνει τις προσπάθειές της όπως είχε προγραμματιστεί. Πώς θα το αντιμετωπίσει αυτό η Ρωσία θα το δούμε στο εγγύς μέλλον. Ελπίζω να είναι καλό, το υπολογίζω. Ο Μάρκ Έσπερ, πρώην Υπουργός Άμυνας των ΗΠΑ, είπε ότι χωρίς την επιτυχία της αντεπίθεσης,
η χρηματοδότηση της Ουκρανίας θα εξαντληθεί. Δεν θα είναι δυνατή. Είπε ο Μάρκ Έσπερ. Για σημειώστε, προσέξτε. Τι λέει ο Μάρκ Μίλεϊ, ο αρχηγός ΓΕΘΑ. Ο πόλεμος στην Ουκρανία θα συνεχιστεί για πολύ καιρό, είπε ο στρατηγός Μάρκ Μίλεϊ σε συνέντευξή του στο Associated Press. Θα υπάρξουν μέρες που θα δεις πολλή δραστηριότητα και θα υπάρξουν μέρες που θα δεις πολύ λίγη δραστηριότητα. Θα υπάρξουν επιθετικές και αμυντικές ενέργειες. Άρα είναι ένας αγώνας μπρος-πίσω για ένα σημαντικό χρονικό διάστημα. Θα είναι ο αγώνας. Στο σημείο αυτό, σύμφωνα με το Μίλεϊ, οι μάχες έχουν ενταθεί λίγο, για τώρα μιλάει αυτές τις μέρες. Σχολιάζοντας το θέμα της ουκρανικής αντεπίθεσης, ο Μίλεϊ είπε ότι η Ουκρανία θα πρέπει να ανακοινώσει αν η αντεπιθετική της εκστρατεία έχει ξεκινήσει επίσημα, αλλά πρόσθεσε ότι τα ουκρανικά στρατεύματα είναι έτοιμα για αυτή τη μάχη. Σύμφωνα με την εκτίμησή μας, ο Ουκρανικός στρατός είναι καλά προετοιμασμένος για ό,τι έχει σχεδιάσει να κάνει, επιλέγει να πολεμήσει σε έναν επιθετικό αγώνα ή και σε έναν αμυντικό αγώνα. Είναι καλά προετοιμασμένοι για όλα, είπε ο αρχηγός ΓΕΘΑ, τον είπα. Το ΝΑΤΟ μπορεί να στείλει στρατεύματα στην Ουκρανία εάν τα κράτη-μέλη συμπεριλαμβανομένων των ΗΠΑ δεν παράσουν στην Ουκρανία εγγυήσεις ασφάλειας στη Σύνοδο Κορυφής της Συμμαχίας του Βίλνιους. Έγραψε ο Guardian. Δηλαδή, άμα στείλει στρατεύματα που δεν εμπλέκεται στον πόλεμο, δεν μπορώ να καταλάβω. Γιατί κάτι κουφό υπόθηκε, λέει, από το Στόλτεμπεργκ. Για να δούμε. Ο επικεφαλής του Ουκρανικού Υπουργείου Εξωτερικών Δημήτρη Κουλέμπα, σχολιάζοντας τα λόγια του πρώην Γενικού Γραμματέα του ΝΑΤΟ Άντερς Φόγκ Ράσμουσεν, Δανός, ότι ορισμένες χώρες του ΝΑΤΟ θα μπορούσαν να στείλουν στρατεύματά τους στην Ουκρανία για να συμμετέχουν στον πόλεμο, είπε ότι μέχρι το τέλος της σύγκρουσης τα ξένα κράτη θα ήταν καλό να μην στείλουν στρατεύματα στην Ουκρανία. Ο Ρασμούσεν είπε να στείλει η Πολωνία και οι βαλτικές χώρες να πολεμήσουν. Δεν ξέρω τι έχουν κατά νου. Τώρα λείπει ο Μάρτης από τη Σαρακοστή. Ο Σόρος χαρακτήρισε την καταστροφή της γέφυρας της Κριμαίας το επόμενο βήμα μετά την έκρηξη του φράγματος Κακχόβκα, αυτό που είδαμε. Στο άρθρο του που δημοσιεύτηκε στο Project Syndicate, ο Σόρος προτείνει στην Ουκρανία να χρησιμοποιήσει πυράβλους μεγάλου βεληνικούς και να καταστρέψει τη γέφυρα της Κριμαίας στο έδαφος λόγω των γεγονότων στο φράγμα Κακχόβκα. Τώρα στόχος θα πρέπει να είναι η Χερσόνησος της Κριμαίας, η έδρα του ρωσικού ναυτικού. Με την καταστροφή της χερσαίας γέφυρας, η Κριμαία θα εξαρτάται από την Ουκρανία για την παροχή νερού, αναφέρει ο Σόρος στο άρθρο του. Είδατε, άμα είσαι πλούσιος κάνει και πολιτική όπως κάνουν τα κράτη. Όχι όπως εμείς που είμαστε κράτος και δεν μπορούμε να κάνουμε πολιτική. Άλλος επειδή είμαστε υπερχρεωμένοι εννοώ, έτσι. Λοιπόν, πάμε. Είχαμε στην Κριμαία, λέει, βροχή από ουκρανικές επιθέσεις με drones. Οι Ρώσοι εκλάθους κατέριψαν ένα ιρανικό μη επανδρωμένο αεροσκάφος Μοχατζέρ 6 πάνω από την Κριμαία και πάση περιπτώσει υπάρχει μια πολύ έτσι, καλή αναφορά, διδακτική αναφορά, σύμφωνα με την οποία οι ρωσικές δυνάμεις έχουν αναπτύξει ένα δίκτυο ηλεκτρονικού πολέμου σε όλο το μέτωπο και καταρρίπτουν την ημέρα, λέει, πάνω από 300 μη επανδρομένα ρωσικά, που δεν είναι απαραίτητα όλα τα πολεμικά τα μεγάλα, είναι κάθε είδους και παρατήρηση κτλ. Γιατί το αναφέρω αυτό? Διότι θα πρέπει εμείς, ξέρετε, τα αντιαεροπορικά συστήματα και τα αντιπυραυλικά συστήματα, τα αποθέματά τους τελειώνουν. Δεν ξέρω και πόσα έχουμε μείνει, τι έχουμε στείλει και όλα αυτά. Οπότε, το σύστημα ηλεκτρονικού πολέμου το ρίχνει το άλλο χωρίς να ρίξεις και χωρίς να ξοδέψεις. Αφήστε που αν χρησιμοποιήσεις αντιπυραυλικό σύστημα, ο πύραυλος κάνει και 2 εκατομμύρια μου λένε. Για να καταρρύψεις ένα μη επανδρωμένο που μπορεί να κάνει και 100.000, αν το κατασκευάζεις ο ίδιος, πρέπει να ρίξεις 2 εκατομμύρια πύραυλο. Άντε έριξες, πώς θα τον αντικαταστήσεις στη διάρκεια ενός πολέμου? Είναι μεγάλο θέμα, ηλεκτρονικός πόλεμος. Έχει η Ελλάδα να διανύσει τεράστια απόσταση και να ξυπνήσουν οι πολιτικοί, να ισχυροποιήσουν τη χώρα, την εθνική αμυντική βιομηχανία και τότε θα είναι πιο ισχυρή όταν έχεις δικιά σου αμυντική βιομηχανία στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Διότι όπως θα δείτε παρακάτω, οι σύμμαχοι μπορεί κάποια στιγμή να δουν τα δικά τους συμφέροντα
και να σε αφήσουν. Και είδατε τι πάθαμε στη Μικρασιατική Εκστρατεία από τους συμμάχους. Η απόφαση για την ειρήνη στην Ουκρανία θα ληφθεί από τις δυτικές χώρες, δήλωσε ο Κρίστοφ Σίλτς, αρθογράφος στην γερμανική εφημερίδα Die Welt. Κατά τη γνώμη του, η απόφαση για εκεχηρία θα ληφθεί από τον πρόεδρο των ΗΠΑ Biden και τους αρχηγούς των κυβερνήσεων της Μεγάλης Βρετανίας, της Γαλλίας και της Γερμανίας. Οι υπόλοιποι είμαστε για τα μπάζα δηλαδή. Είμαστε μόνο για να δίνουμε και να βγαίνουμε φωτογραφίες. Καταλάβατε? Παρά τις φιλοδοξίες της Ουκρανίας να ανακαταλάβει εδάφη, τα μέλη του ΝΑΤΟ θα συμφωνήσουν σε μια ακροτηριασμένη Ουκρανία. Δεν ξέρω που το στηρίζει αυτό. Ο καθοριστικός παράγοντας είναι ποιο θα είναι το τίμημα για την ειρήνη, είπε ο Γερμανός αρθογράφος. Και πάμε τώρα στην άποψη που εξέφρασαν οι Ρώσοι, συγκεκριμένα ο Πατρούσεφ. Αν δεν υπήρχε η πίεση των ΗΠΑ σε αυτούς που εκείνοι τοποθέτησαν στην κεφαλή της Ουκρανίας, αυτή η κατάσταση δεν θα είχε συμβεί. Ακόμα και οι ίδιοι οι ηγέτες της Ουκρανίας ήταν έτοιμοι να υπογράψουν μια συνθήκη ειρήνης, καθώς έδωσαν στη Ρωσία γραπτές προτάσεις, τις οποίες επί της αρχής εμείς εγκρίναμε, δήλωσε ο Πατρούσεφ, αναφερόμενος προφανώς στις διαπραγματεύσεις που είχαν γίνει στην Τουρκία το Μάρτιο του 2022 μεταξύ των αντιπροσώπιων Ρωσίας και Ουκρανίας. Το πρωί οι Ουκρανοί αντιπρόσωποι μας έδωσαν τις προτάσεις τους κατά τη διάρκεια των διαπραγματεύσεων. Το απόγευμα μας είπαν, όχι, τις παρατάμε. Αυτό αποκάλυψε ο Πατρούσεφ. Αυτό συνέβη μόνο επειδή οι ΗΠΑ τους άσκησαν πίεση και τους είπαν ότι δεν πρέπει να γίνουν διαπραγματεύσεις. Τόνισε ο γραμματέας του Ρωσικού Συμβουλίου Ασφαλείας, άνθρωπος που προέρχεται από τις μυστικές υπηρεσίες. Ο λαός της Ουκρανίας δεν ενδιαφέρεται, ο λαός της Ρωσίας επίσης δεν ενδιαφέρεται, οι λαοί που ζουν στα κράτη του Οργανισμού της Συνθήκης Συλλογικής Ασφάλειας δεν ενδιαφέρονται, άρα για κάποιο λόγο η σύγκρουση εξελίσσεται, για κάποιο λόγο έχει αρχίσει. Και σας λέω την χώρα η οποία πρωτίστως ενδιαφέρεται. Και αυτές είναι η ΗΠΑ αλλά και η Αγγλία, υπογράφησε ο Πατρούσεφ, ο οποίος υπογράμμισε πως η Ουάσιγκτον και το Λονδίνο δεν λυπούνται για τους ανθρώπους που σκοτώνονται στο πεδίο της μάχης, διότι αυτοί δεν είναι οι δικοί τους άνθρωποι. Και προφανώς διότι οι στρατιωτικές αυτές συγκρούσεις δεν γίνονται στο έδαφος τους, είπε ο Πατρούσεφ. Λοιπόν, υπάρχει μια σχεδόν επιβεβαίωση. Ο πρώην αντιπρόεδρος των ΗΠΑ, ο Μάικ Πένς, που έχει θέσει υποψηφιότητα για το χρήσμα των Ρεπουμπλικάνων για τις προεδρικές εκλογές του 2024, είπε να επιταχυνθεί η στρατιωτική βοήθεια των ΗΠΑ προς την Ουκρανία με στόχο να αποκατασταθεί η εδαφική της ακεραιότητα. Μάλιστα ο Πένς, ο οποίος ακολουθεί μια τελείως διαφορετική πολιτική στάση όσον αφορά την Ουκρανία σε σχέση με τον Τραμπ και τον Ντεσάντις που διεκδικούν για αυτή το χρήσμα, άσκησε κριτική στην κυβέρνηση Biden ότι έχει αργήσει να στείλει στους Ουκρανούς τα αμερικανικά άρματα μάχης Abrams και τα μαχητικά αεροσκάφη F-16. Πιστεύω ότι οι ΗΠΑ θα πρέπει να συνεχίσουν να προμηθεύουν τον Ουκρανικό στρατό με όλα τα απαραίτητα στρατιωτικά μέσα, έτσι ώστε να μπορέσουν να αποκαταστήσουν την εδαφική τους ακεραιότητα. Θα ήθελα να τονίσω ότι ο πρόεδρος Biden έχει αργήσει να παράσχει στρατιωτική βοήθεια στην Ουκρανία. Ακόμα περιμένουμε να βρεθεί αυτός που θα παραδώσει τα F-16, είπε ο Πένς. Η συνεχής παροχή στρατιωτικής υποστήριξης στην Ουκρανία ανταποκρίνεται στα εθνικά συμφέροντα των ΗΠΑ. Επιπλέον υπογράπησε ότι δεν θεωρεί την κρίση στην Ουκρανία εδαφική διαμάχη, όπως την αποκάλυψε νωρίτερα ο Ντεσάντις. Σημειώνεται πως η Ρωσία, σχολιάζοντας την απόφαση των ΗΠΑ και των κρατών της Δύσης να στείλουν F-16 στην Ουκρανία, κάνει λόγο για άνευ προηγουμένου κλιμάκωση της σύγκρουσης. Αυτά και για τη Ρωσία. Πάμε στο επόμενο θέμα, που είναι η κρίση υποβόσκουσα είναι στις σχέσεις Ισραήλ και Ιράν. Ακούστε, εδώ υπάρχει ένα τεράστιο ζήτημα. Εάν κάποια στιγμή ξεσπάσει πόλεμος μεταξύ του Ιράν και του Ισραήλ, δεν υπάρχει περίπτωση, θα υποστούν τεράστιες απώλειες και το ένα και το άλλο κράτος. Το μεν Ιράν έχει και αυτό τις αδυναμίες του, έχει 8-9 εκατομμύρια Αζέρους, που κάποιοι και η Τουρκία και η Δύση και το Ισραήλ θα ήθελε να τους δουν να αποσπώνται και να ενώνονται με το Αζερβαϊτζάν. Άλλωστε λέγεται περιφέρεια Νοτιού Αζερβαϊτζάν, λέγεται επίσημα, δεν φοβούνται οι Ιρανοί. Υπάρχει το Κουρδιστάν, Κουρδιστάν το ονομάζουν οι Ιρανοί, που είναι και εκεί 7-8 εκατομμύρια οι Κούρδοι, που και αυτοί μπορούν να αποσπαστούν. Άρα υπάρχει και το Μπαλοχιστάν και εκεί δεν θεωρούν τους εαυτούς τους Ιρανούς, άρα έχει τέτοιου είδους προβλήματα. Παρ' όλα αυτά όμως αυτό το κράτος είναι ισχυρό. Έχει
τεράστιες πλουτοπαραγωγικές πηγές, έχει μεγάλο ισχυρό πολιτισμό και είναι δύσκολο να νικηθεί αυτή η χώρα. Δηλαδή, ακόμα και να την χτυπήσουν οι Ισραηλινοί με τη βοήθεια των Αμερικανών, δεν ξέρω ποιον, πιστεύω ότι μπορούν να ανασυγκροτηθούν. Το απέδειξαν με πόσα χρόνια κυρώσεις και αποκλεισμό. Βλέπουμε τι έκανε πυρηνικό πύραυλο. Από την πλευρά του το Ισραήλ, αν τελικώς είναι αλήθεια αυτό που πήγε ο ίδιος ο πρόεδρος του Ιράν στην παρουσίαση, στη δοκιμή αυτού του υπερηχητικού πυράβλου, βαλιστικού πυράβλου, λένε ότι έχει 1400-1500 χιλιόμετρα βελληνικές. Εάν λοιπόν είναι αληθές αυτό, που αυτή την τεχνολογία υπερηχητικών πυράβλων την έχουν μέχρι στιγμή 3 χώρες. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, Ρωσία και Κίνα. Λέγεται ότι από τα μέχρι στιγμής αντιαεροπορικά συστήματα, από τα αντιαεροπορικά συστήματα που είναι σε ενέργεια μέχρι τώρα, ότι αυτά είναι άτρωτα, δεν μπορούν να τα καταρρύψουν. Αν λοιπόν, δεν ξέρω με ποιο τρόπο θα χτυπήσει το Ισραήλ το Ιράν, αν όμως το Ιράν χτυπήσει με αυτόν τον πύραυλο ή χρησιμοποιήσει τη Χεσμολάχ ή και την Ισλαμική Τζιχάντ και τη Χαμάς, τότε και το Ισραήλ θα έχει τεράστιο πρόβλημα. Εδώ λοιπόν πρέπει να βρεθεί μία λύση. Από τη στιγμή που βρήκαν τον τρόπο και συμφώνησαν με την παρέμβαση της Κίνας, το Ιράν και η Σαουδική Αραβία, που αυτό ήταν αδιανόητο, αν το έλεγες πέρυσι θα σε κορόιδευαν, άρα πρέπει να βρεθεί διπλωματικός δρόμος. Ασφαλώς και η μία χώρα και η άλλη χώρα θα έχουν τα σχέδιά τους, διότι πηγαίνουν και εργάζονται και προετοιμάζονται με βάση το χειρότερο σενάριο. Το Ισραήλ θέλει να αποτρέψει το Ιράν να αποκτήσει πυρηνικά όπλα. Από την άλλη πλευρά το Ιράν έχει τη γνωστή ρητορική, τοξική ρητορική που θέλει να εξαφανίσει το Ισραήλ. Εν πάση περιπτώσει, ούτε τη μια χώρα τη συμφέρει ούτε την άλλη. Πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος και πάντα η διπλωματία ακριβώς αυτή τη δουλειά κάνει. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για να τονίσουμε ξανά ότι οι πύραυλοι Φατάχ θεωρούνται αήττο όπλο. Πάντως το Ισραήλ έκανε κάποιες δηλώσεις κυρίως για το ηθικό του λαού. Τόνισε ότι ο Ισραηλινός Υπουργός Άμυνας Γιόαβ Γκάλαντ τόνισε ότι το Ισραήλ μπορεί να σταματήσει οποιαδήποτε απειλή προέρχεται από το Ιράν και ότι ο Ισραηλινός στρατός θα διατηρεί πάντα το τεχνολογικό πλεονέκτημα. Είπε τα εξής εισαγωγικά. Ακούω τους εχθρούς μας να υπερηφανεύονται για τα όπλα που αναπτύσσουν. Σε κάθε τέτοια ανάπτυξη έχουμε μία ακόμα καλύτερη απάντηση. Είτε πρόκειται για την ξηρά, είτε για τον αέρα, είτε για τη θάλασσα. Συμπεριλαμβανομένων τόσο αμυντικών όσο και επιθετικών μέσων, δήλωσε ο Γκάλαντ στους δημοσιογράφους σε μία βόρεια στρατιωτική βάση προχτές Τρίτη. Θα ξέρουμε πώς να προστατεύσουμε τους πολίτες του Ισραήλ και πώς να χτυπήσουμε τους εχθρούς μας με ένα συντριπτικό χτύπημα, αν Θεός φυλάξει ξεκινήσουν πόλεμο εναντίον μας. Λοιπόν, αυτά δεν είναι καλές εξελίξεις αυτές για την περιοχή μας. Είμαστε και εμείς σε αυτή την περιοχή, έτσι, τουλάχιστον εκεί προς είναι εκεί πιο κοντά. Πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, το επόμενο θέμα είναι η εξωτερική πολιτική της Τουρκίας. Καταρχάς, είχαν τηλεφωνική συνομιλία ο Μπλίνκεν με το Φιντάν και προσέξτε τι συζήτησαν. Την ένταξη της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ, τη διαδικασία ομαλοποίησης των σχέσεων Τουρκίας-Αρμενίας και Αζερβαϊτζάν-Αρμενίας, την αγορά F-16 από πλευράς της Τουρκίας και τη συμφωνία σιδηρών της Ουκρανίας. Πάλι η Τουρκία δηλαδή θα πιστωθεί την εμπλοκή της στην συμφωνία για τα σιδηρά. Τώρα, υπάρχει ένα άρθρο που αξίζει να πούμε τουλάχιστον κάποια στοιχεία του Νίκου Μελέτη από το Liberal. Η Αθήνα οφείλει να παρατηρεί με προσοχή τα ανοίγματα της Άγκυρας σε Τελ Αβίβ και Κάιρο. Λέει ότι το επόμενο διάστημα ο Χακάν Φιντάν, ο οποίος έχει ένα πλεονέκτημα. Γιατί? Διότι τα προηγούμενα 2 χρόνια που ο Ερντογάν από το καλοκαίρι του 2021 έκανε την κολοτούμπα και για να
γλιτώσει αυτόν τον αποκλεισμό που είχε από όλο τον αραβικό κόσμο, με εξαίρεση το Κατάρ και από το Ισραήλ και από τη Συρία φυσικά, αυτό αποκλείστηκε, έκανε μια κυβίστηση και άρχισε να γλύφει εκεί που έφτεινε, να παρακαλάει όλες τις χώρες να τα ξαναβρούν. Αυτό το έργο, ιδιαίτερα σε σχέση με το Ισραήλ και την Αίγυπτο, το είχε αναλάβει ο Φιντάν. Δεν υπήρχαν διπλωματικές σχέσεις και οι μυστικές υπηρεσίες προετοίμαζαν το έδαφος. Άρα ο Φιντάν τώρα που για 2 χρόνια και παραπάνω είχε χαρτογραφήσει όλη την περιοχή και τα νερά στο Ισραήλ και στην Αίγυπτο, τώρα έρχεται ως Υπουργός Εξωτερικών και έχει αυτό το πλεονέκτημα. Έχει πολύ καλές σχέσεις, προσωπική σχέση με τον επικεφαλής των Αιγυπτιακών μυστικών υπηρεσιών, τον στρατηγό Κάμελ, αλλά και με ηγετικά στελέχη της Μοσάντ, και τώρα όλα αυτά θα τα χρησιμοποιήσει ως επικεφαλής τουρκικής διπλωματίας για να... Λοιπόν, ο ρυθμός και ο χαρακτήρας που θέλει με την Αίγυπτο φαίνεται ότι η πορεία εξομάλυνσης παίρνει πιο γοργό ρυθμό μετά και την ανακοίνωση εκ μέρους της Αιγυπτιακής Προεδρίας ότι Σίση και Ερντογάν, όταν τηλεφωνήθηκαν, όταν ο Σίση τον πήρε για συγχαρητήρια, συμφώνησαν για άμεση ανταλλαγή πρεσβευτών. Ο ρυθμός και ο χαρακτήρας που θέλει να δώσει την αποκατάσταση των σχέσεων με την Αίγυπτο αποκαλύπτεται με την τοποθέτηση του Τούρκου επιτετραμένου στο Κάιρο πρέσβη Σαλίχ Μουτλού Σεν σε εκπομπή αραβικής τηλεόρασης. Ακούστε τι είπε. Ο Τούρκος διπλωμάτης εκτίμησε ότι οι διμερείς σχέσεις επανέρχονται σε κανονικούς ρυθμούς και πλέον η συζήτηση είναι για την ανάπτυξη της συνεργασίας στην οικονομία, τον τουρισμό και τον πολιτισμό. Με δεδομένο ότι στα χρόνια της κρίσης στις διμερείς σχέσεις δεν επηρεάστηκαν ιδιαίτερα οι οικονομικές σχέσεις, ο στόχος που τίθεται τώρα είναι οι εμπορικές συναλλαγές από 9,7 δισεκατομμύρια δολάρια το 2022 να φτάσουν τα 20 δις δολάρια τα επόμενα χρόνια. Η Τουρκία είναι ο μεγαλύτερος εξαγωγέας στην Αίγυπτο. Επίσης είναι και ο μεγαλύτερος αγοραστής του αιγυπτιακού φυσικού αερίου. Έχουν κοινά συμφέροντα δηλαδή. Όμως ο Τουρκός διπλωμάτης αποκαλύπτει μία ακόμα σημαντική πτυχή των σχέσεων με την Αίγυπτο που αφορά άμεσα την Ελλάδα και την Κύπρο. Το θέμα της οριοθέτησης περιοχών θαλάσσιας δικαιοδοσίας είναι ανοιχτό σε συνεργασία. Δεν είναι θέμα ανταγωνισμού, είπε ο Τούρκος πρέσβης, προσθέτοντας ότι οι ειδικοί θα συμφωνήσουν ότι δεν υπάρχει θεμελιώδης διαφωνία μεταξύ Αιγύπτου και Τουρκίας για την οριοθέτηση της θαλάσσιας δικαιοδοσίας. Την ερχόμενη περίοδο θα γίνουν μελέτες για το θέμα αυτό και θα σημειωθεί πρόοδος. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα θέμα. Γιατί η Αίγυπτος και η Τουρκία μπορούν να κάνουν συνομιλίες? Για 2 λόγους. Ο πρώτος, γιατί η Ελλάδα δεν προχώρησε στην οριοθέτηση της ΑΟΣ με την Κυπριακή Δημοκρατία και άφησε το πεδίο ανοιχτό. Ο δεύτερος λόγος είναι η συμφωνία τμηματικής οριοθέτησης που έκανε ο κύριος Δένδιας και επέρεται γι' αυτό, επέρονται και διάφοροι άλλοι, με την Αίγυπτο, αφήνοντας την περιοχή ανατολικά του 28ου ανοιχτή. Ελάτε παιδιά να μοιράσουμε, ελάτε πάρτε όλοι. Και ρωτώ, αν είχαμε εμείς κάνει πρώτα την οριοθέτηση με την Κύπρο, θα τολμούσε η Τουρκία να κάνει το τουρκολιβικό μνημόνιο? Τα έχω διαβάσει αυτά σε αυτούς τους εμπνευσές του τουρκολιβικού μνημονίου. Έλεγαν, παιδιά τρέξτε, γιατί αν η Ελλάδα οριοθετήσει με Κύπρο και με Αίγυπτο, θα μείνουμε πίσω, λέει. Ελάτε να οριοθετήσουμε εμείς Λιβύη και να τρέχουν αυτοί πίσω μας. Και τώρα αυτό γίνεται και η τμηματική οριοθέτηση τελικώς δεν ακύρωσε το τουρκολιβικό μνημόνιο. Άρα γιατί την κάναμε? Για να βάλουμε βόμβα στα ίδια μας τα πόδια, να την αχτούμε μόνοι μας στον αέρα? Η πρόθεση της Τουρκίας να συνδέσει την αποκατάσταση των σχέσεων με το Κάιρο με την επανέναρξη συζητήσεων για οριοθέτηση θαλασσίων ζωνών θα αποτελέσει μια κρίσιμη δοκιμασία και για τις σχέσεις της Αθήνας με το Κάιρο, καθώς θα οδηγήσει σε πλήρη ανατροπή των δεδομένων στην Ανατολική Μεσόγειο εις βάρος της Ελλάδας. Μάγος είσαι. Όταν τα λέγαμε, κάντε με Κύπρο, μας λέγατε μαξιμαλιστές. Πάρτε την τώρα. Ο πρόεδρος Σίση μέχρι τώρα έχει δείξει σταθερή θέση στο ζήτημα και δεν έχει επιτρέψει τη γραφειοκρατία του Αιγυπτιακού ΥΠΕΞ να ξεκινήσει τέτοιου είδους επαφές και συνεννοήσεις με την Άγκυρα. Παρ' όλα αυτά, μετά τη μερική συμφωνία οριοθέτησης Ελλάδας-Αιγύπτου, το γεγονός ότι εκτός συμφωνίας έχει μείνει όλη η επίμαχη περιοχή ανατολικά του 28ου Μεσημβρινού αφήνει ένα κενό, το οποίο είναι προς μελλοντική διαπραγμάτευση είτε με την Ελλάδα είτε με την Τουρκία, είτε στο πλαίσιο ενός ευρύτερου διακανονισμού. Αυτό ακούστε, τον ευρύτερο διακανονισμό. Όμως μια συμφωνία με την Τουρκία
είναι προφανές ότι θα οδηγήσει στην υλοποίηση της πιο ακραίας διεκδίκησης της Τουρκίας, η οποία επιδιώκει την υφαρπαγή όλης της ελληνικής υφαλοκρηπίδας στην Ανατολική Μεσόγειο. Πάντως, σοβαρά εμπόδια σε μια τέτοια διαδικασία θα παραμείνουν το τουρκολιβικό μνημόνιο, το οποίο έχει απορρίψει επισήμως η Αίγυπτος, έστειλε επιστολή στον ΟΗΕ, αλλά και το σοβαρό κόστος που θα έχει στις ελληνογυπτιακές σχέσεις, οι οποίες τα τελευταία χρόνια έχουν πάρει επισύσει ιδίως στρατηγικό χαρακτήρα. Τα ίδια θα συμβούν και με το Ισραήλ. Υπάρχουν και εκεί ζητήματα. Έχουμε, λέει, 3 επιλογές, λένε οι Ισραήλοι. Ένας είναι ο αγωγός Ισραήλ-Κύπρος. Ο άλλος ο αγωγός είναι Ισραήλ-Τουρκία και ο άλλος είναι East-Med. Ο πιο οικονομικός, λέει, είναι Ισραήλ-Τουρκία. Αλλά εκεί, λέει ένας πρώην στρατιωτικός στη Jerusalem Post, εκεί όμως, λέει, θα είμαστε εξαρτημένοι από ότι θα δώσουμε το όπλο στα χέρια της Τουρκίας. Και την εμπιστεύεστε, λένε. Εν πάση περιπτώσει, το επόμενο διάστημα πρέπει να έχουμε τα μάτια μας 14 και εκεί θα αποδειχθεί πόσο σημαντικό είναι μια χώρα να στέκεται στα πόδια της, να στηρίζεται κυρίως τον εαυτό της και συμπληρωματικά. Καλή είναι η Αμερική, καλό είναι το Ισραήλ, καλή είναι η Αίγυπτος, η Ορδανία, η Γαλλία, όποιο θέλετε. Στάσου όμως μόνος σου στα πόδια. Και πώς θα σταθείς μόνος σου στα πόδια όταν δεν έχεις αμυντική βιομηχανία και όταν, παρότι δεν έχεις αμυντική βιομηχανία, έχεις αδειάσει τις αποθήκες σου και τις έχεις δώσει στην Ουκρανία? Αυτό δεν είναι κρυφό, έτσι το έχουν γραφτεί, δεν αποκαλύπτουμε τίποτα. Αν η Τουρκία λοιπόν το ξέρει αυτό, που οι αποθήκες της όχι μόνο είναι γεμάτες με όπλα και πυρομαχικά, έχει και αμυντική βιομηχανία να τα αναπληρώσει. Αν καθίσεις, αν σε πιέσουν, να καθίσεις στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, ποιος θα είναι από θέση ισχύως? Αυτός που έχει άδειες στις αποθήκες ή αυτός που έχει γεμάτες και δικιά του αμυντική βιομηχανία? Και τι κάνετε και δεν το ξεκινάτε? Ξυπνήστε! Λοιπόν, πάμε. Μπλίνκεν. Έχουμε δει το τελευταίο διάστημα ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, τώρα δεν ξέρω για ποιο λόγο, ούτε είμαι εκεί να σχεδιάσω, ούτε και τα ξέρουμε όλα, αλλά εν πάση περιπτώσει είχαν μια τάση αποχώρησης από τη Μέση Ανατολή, αλλά και από τον κόλπο. Και ξέρετε, όταν στην πολιτική και στις διεθνείς σχέσεις λειτουργεί ο κανόνας της φυσικής. Όπου υπάρχει κενό, κάποιος έρχεται και το καλύπτει. Και φαίνεται το κάλυψαν διάφορες χώρες και η Ρωσία, κυρίως η Κίνα. Παρεμπιπτόντως, ο πιο αξιόπιστος διαπραγματευτής, όχι, πιο αποτελεσματικός διαπραγματευτής μεταξύ Ιράν και Ισραήλ θα είναι πάλι η Κίνα. Γιατί η Κίνα είναι ο απαραίτητος εταίρος του Ιράν. Η οικονομία του Ιράν εξαρτώνται από την Κίνα. Άρα μπορεί και να πιέσει το Ιράν για μια συμφωνία με το Ισραήλ, χωρίς να καθίσουν στο ίδιο τραπέζι. Έτσι γίνεται αυτό το πράγμα. Λοιπόν, πάντως βλέπουμε ότι η Κίνα πήρε και την άδεια, παρότι είχε παγώσει για ένα διάστημα, και κάνει μια ναυτική βάση στα Εμιράτα. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι όσο περισσότεροι μαζεύονται, τόσο μειώνεται η επιρροή της Αμερικής. Έκανε λοιπόν ένα ταξίδι στον κόλπο ο Μπλίνκεν για να μπορέσει να συμμαζέψει τα πράγματα όσο μπορεί να τα συμμαζέψει. Λοιπόν, προσέξτε εδώ, αλλά και εκεί είχαμε και διάφορα παρατράγωδα, ας τα πούμε. Ο επικεφαλής της Αμερικανικής Διπλωματίας Άντονι Μπλίνκεν συνάντησε σήμερα στο Ριάντ υπουργός εξωτερικών των χωρών του κόλπου και τους διαβεβαίωσε για την υποστήριξη των ΗΠΑ με φόντο τις μεταβαλλόμενες συμμαχίες στην περιοχή μετά την προσέγγιση Ιράν-Σαουδικής Αραβίας. Στη Σαουδική πρωτεύουσα, τη δεύτερη μέρα της επίσκεψής του στο υπερσυντηρητικό βασίλειο, ο Μπλίνκεν συμμετείχε σε συνεδρίαση των Υπουργών Εξωτερικών των χωρών μελών του Συμβουλίου Συνεργασίας του Κόλπου, του οποίου η Γενική Γραμματεία βρίσκεται στο Ριάντ. Οι ΗΠΑ παραμένουν πλήρως προσιλωμένες στη συνεργασία με τις χώρες του Κόλπου, δήλωσε ο Μπλίνκεν. Λίγο νωρίτερα είχε συναντήσει τον Σαουδάραβα ομόλογό του Φαϊσάλ Μπιν Φαρχάν. Στο τέλος της συζήτησής τους, το State Department ανακοίνωσε ότι Ουάσιγκτον και Ριάντ αποφάσισαν να συνεχίσουν τις από κοινού προσπάθειές τους για την καταπολέμηση της τρομοκρατίας, την υποστήριξη των προσπαθειών για την επίτευξη βιώσιμης ειρήνης στην Ιεμένη
και την προώθηση της σταθερότητας και της ασφάλειας στην περιοχή, αλλά και να συνεχίσουν τη σταθερή συνεργασία τους και να θέσουν τέλος στις μάχες στο Σουδάν. Είναι μεγάλο θέμα. Οι δύο πρωταγωνιστές για να σταματήσει ο πόλεμος στο Σουδάν είναι Σαουδική Αραβία και ΗΠΑ. Ο Μπλίνκεν συνάντησε στη διάρκεια της χθεσινής νύχτας τον Μοχάμεντ Μπιν Σαλμάν, διάδοχος μεν, de facto ηγέτης της Σαουδικής Αραβίας, στη Τζέντα, στο ανάκτορο στην Ερυθρά Θάλασσα. Η πολυαναμενόμενη συνάντηση κατέστησε δυνατή μια ανοιχτή και ειλικρινή συζήτηση πάνω σε διμερή και περιφερειακά ζητήματα, αλλά και για τα ανθρώπινα δικαιώματα γενικά και για συγκεκριμένα προβλήματα, δήλωσε ο Αμερικανός αξιωματούχος που ζήτησε να μην κατονομαστεί. Τα συγκεκριμένα προβλήματα σχετίζονται με την δολοφονία του Κασόγκη στο Γενικό Προξενείο της Σαουδικής Αραβίας στην Κωνσταντινούπολη. Εκεί η Τουρκία μάζεψε στοιχεία, κάρφωσαν τους Σαουδάραβες και στους Αμερικανούς. Αυτό εννοεί αυτός που ζήτησε να μην κατονομαστεί. Τα ανθρώπινα δικαιώματα είναι ένα από τα σημαντικότερα σημεία διαφωνίας μεταξύ Ουάσιγκτον και Βασιλείου της Σαουδικής Αραβίας. Οι Αμερικανοί αξιωματούχοι θεωρούν ωστόσο ότι πρέπει να συνεχίσουν να δημιουργούν ισχυρούς δεσμούς με το σύμμαχό τους, το οποίο ρόλο στη διεθνή σκηνή γίνεται όλο και πιο σημαντικός. Επίσης, η Ουάσιγκτον προσπαθεί να διατηρήσει την παρουσία της στην περιφερειακή διπλωματική αρένα, κυρίως με τη συμμετοχή της στο Συμβούλιο Συνεργασίας του Κόλπου. Λοιπόν, σήμερα στο Ριάντ ο Μπλίνκεν θα συμπροεδρεύσει με τον Φαρχάν σε συνεδρίαση του συνασπισμού των χωρών εναντίον του ISIS, κυρίως δηλαδή δρά στο Ιράκ και στη Συρία. Σχηματίστηκε από το 2014 και συνεχίζει να υπάρχει. Το περίεργο είναι ότι η επίσκεψη του Μπλίνκεν στη Σαουδική Αραβία έγινε την ημέρα που άνοιγε η πρεσβεία και τα προξενία της Σαουδικής Αραβίας στη Σαουδική Αραβία. Και επίσης λίγες μέρες μετά την επίσκεψη του Άσα στη Σαουδική Αραβία, την οποία επίσκεψη ή και εξομάλυνση των σχέσεων διαφόρων χωρών με τη Συρία, οι ΗΠΑ μάλιστα σκοπεύουν να βγάλουν ένα νόμο ο οποίος θα λειτουργεί αποτρεπτικά για κάποιες χώρες να εξομαλύνουν τις σχέσεις τους με την Συρία. Αυτά λοιπόν και για τον Μπλίνκεν. Πάμε τώρα στο επόμενο θέμα μας, που είναι το μεταναστευτικό. Σήμερα οι Υπουργοί Εσωτερικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης συνεδριάζουν στο Λουξεμβούργο και κύριο θέμα είναι η μεταρρύθμιση της μεταναστευτικής πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ποιο είναι το ζήτημα? Το ζήτημα είναι αυτό το θέμα πάγωσε, απασχολούσε την Ευρώπη πριν τον κορονοϊό. Με τον κορονοϊό πάγωσε γιατί είχαμε και περιορισμένες. Μόλις έφυγε από το προσκήνιο ο κορονοϊός, ξαναμπήκε ήρθε στο προσκήνιο το μεταναστευτικό, κυρίως με τις ροές στην Ιταλία, αλλά και στην Ελλάδα, είδαμε προχθές τι έγινε. Και τώρα πλέον συζητάει η Ευρώπη την μεταρρύθμιση του υφισταμένου πλαισίου, το οποίο τι λέει αυτό το καινούριο που θέλουν τελικά να συμφωνήσουν? Λέει ότι θα πρέπει να παίρνουν όλες οι χώρες αναλογικά μετανάστες και πρόσφυγες από τις χώρες που τους δέχονται τις πρώτες χώρες, βασικά δηλαδή είναι η Ιταλία και η Ελλάδα και η Βουλγαρία, ίσως και η Ισπανία, και ότι αν τελικώς δεν καταστεί δυνατή η μεταφορά και με βάση την αρχή της αλληλεγγύης, να δίνεται για κάθε πρόσφυγα ή μετανάστη που μένει στη χώρα υποδοχής, νομίζω το ποσό των 20.000 ευρώ το χρόνο. Το θέμα είναι ότι υπάρχει και μια άλλη πρόνοια σε περιοχές κοντά στα σύνορα που μπαίνουν, να γίνουν ταχύρυθμες διαδικασίες εξέτασης ασύλου, και όσοι προέρχονται από ασφαλείς χώρες, αφού εξεταστούν τα χαρτιά και τα αιτήματά τους, να γίνεται γρήγορη επιστροφή τους. Αυτό είναι σε γενικές γραμμές. Δύο χώρες αντιδρούν και λένε: εγώ δεν πρόκειται να πάρω στο πλαίσιο της αλληλεγγύης ξένους στη χώρα μου. Πολωνία και Ουγγαρία. Και η Γερμανία λέει θα πάρουμε, να δω τι είπε ο Υπουργός Εξωτερικών, μισό λεπτό λίγο. Οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα μπορούσαν να καταλήξουν σε μια νέα συμφωνία για τη μετανάστευση σήμερα Πέμπτη, αλλά ο προτινόμενος συμβιβασμός πρέπει να βελτιωθεί, λέει το Βερολίνο. Δήλωσε η Υπουργός Εσωτερικών της Γερμανίας Νάνσι Φέιζερ πριν τη συνάντηση με τους Υπουργούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης.
Ο συμβιβασμός που έχει τεθεί στο τραπέζι είναι πολύ δύσκολος για τη Γερμανία, είπε η Φέιζερ. Αισθάνομαι ότι υπάρχει μια κοινή κατανόηση που θα μπορούσε να οδηγήσει συμφωνία, αλλά όχι με οποιοδήποτε τίμημα. Εδώ λέει πρέπει να, επειδή δεν υπάρχει δικαίωμα βέτο, αν υποστηριχθεί από τις 15 από τις 27 χώρες, το σχέδιο θα περάσει. Η Γερμανία έχει σοβαρό πρόβλημα, γιατί δεύτερη δύναμη με 19 συν 1% τελευταία δημοσκόπηση είναι το AfD, εναλλακτική για τη Γερμανία, και μάλιστα λένε ότι μπορεί να γίνει ακόμα και πρώτη δύναμη, να περάσει δηλαδή και τους χριστιανοδημοκράτες, αν συνεχιστεί αυτή η κατάσταση. Γρήγορα να πάμε στο επόμενο θέμα μας. Λοιπόν, εδώ γίνεται ένα τραγικό λάθος από την ελληνική πλευρά. Τώρα το κάνει ο Χριστοδούλου. Ασφαλώς η Ευρώπη έχει και η Αμερική έχουν τα δικά τους συμφέροντα, τα δικά τους σχέδια, διζωνική, δικοινοτική, λύση κτλ. Δεν γίνεται λύση. Δηλαδή, όταν έχεις να κάνεις με τη συγκεκριμένη Τουρκία, έτσι, τη συγκεκριμένη Τουρκία, και αυτό που έχει γίνει η Τουρκία σήμερα δεν είναι τυχαίο, δεν είναι σπορά της τύχης όπως έλεγε ο Βάρναλης. Εδώ υπάρχει σχέδιο και διαμόρφωσε την συνείδηση του σύγχρονου Τούρκου Ερντογάν με δεκάδες, να μην πω και εκατοντάδες σύριαλ. Έβαλε το Σουλεϊμάν το Μεγαλοπρεπή, έβαλε Οθωμανούς ήρωες, έβγαλε ήρωες από την υπηρεσία πληροφοριών, από το στρατό, τους παρουσίασε στα σύριαλ σαν αφιόνι, σαν μέθησε τους Τούρκους, και βρέθηκαν στο σημείο οι Τούρκοι, ακριβώς επειδή μπήκαν σε αυτή την Οθωμανική μέθη, να μην υπολογίζουν ότι γκρεμίστηκαν τα σπίτια τους, έχασαν τα παιδιά τους, και σε νομούς όπου από λάθος του Ερντογάν έχασαν τα πάντα, έβγαλε ο Ερντογάν 70%. Έστω και αν έγινε νοθεία, εκεί. Τι σημαίνει αυτό? Ότι έχεις να κάνεις με μια συγκεκριμένη Τουρκία. Η Τουρκία λοιπόν σου κατέχει το 40%, σου στέλνει κάθε μέρα κατά εκατοντάδες αλλοδαπούς, πάει να σε διαλύσει. Έχουμε πει προχτές ότι στην Λευκοσία, σε 23 σχολεία, τα επίσημα στοιχεία λένε, από τα 23 σχολεία, τα 3 δεν έχουν ούτε έναν Ελληνοκύπριο μαθητή δημοτικά, και στα 17 η Ελληνοκύπριο είναι κάτω από 10%. Θα σε διαλύσει. Τι πας και παρακαλάς στο Γερμανό, ο Χριστοδουλίδης, και την Ευρώπη? Επί της αρχής καλό είναι αυτό, αλλά είναι σε λάθος βάση. Όταν λοιπόν είσαι η Τουρκία που είσαι, με τα 80 εκατομμύρια που σε παρακαλάνε Ευρωπαίοι, προς Θεού μη μου ανοίξεις τώρα το μεταναστευτικό. Αυτό δεν θα βρούμε μπροστά μας τώρα, προσέξτε. Και σου έχει 40.000 στρατό. Σου έχει δηλώσει σε όλους τους τόνους, θέλω να πάρω όλο το νησί. Γιατί να κάτσει ο Τούρκος, ποιος θα τον πιέσει, όταν ο Αμερικανός δεν μπορεί να τον πιέσει για δικά του ζητήματα, για τον ΝΑΤΟ, για τη Σουηδία? Θα τον πιέσει για την Κύπρο? Ένας μόνο τρόπος υπάρχει. Αποτροπή, δηλαδή κάνεις εθνική φρουρά, όχι δεν κάνεις εθνική φρουρά. Πρώτα υιοθετείς το δόγμα της απελευθέρωσης. Μικρό ή μικρή δεν πειράζει, και η Ελλάδα μαζί. Δόγμα απελευθέρωσης, προετοιμάζεις, αφού λες πήραμε εθνική απόφαση, θα απελευθερώσουμε την Κύπρο. Στη συνέχεια για να απελευθερώσετε τι χρειάζεται? Χρειάζεται, εντάξει, εθνική ενότητα, σύμπνοια με την Ελλάδα, βοήθεια και από την Ελλάδα, ναι, και ισχυρή εθνική φρουρά. Κάνεις ισχυρή εθνική φρουρά, κάνεις ετήσιες ασκήσεις που είναι η υλοποίηση του δόγματος των σχεδίων της απελευθέρωσης, και όταν αυτά όλα είναι αξιόπιστα και ενισχύουν την αποτρεπτική σου ισχύ, και ο απέναντι, είτε ο ψευδοπρωθυπουργός, ψευδοπρόεδρος, είτε ο διοικητής του σώματος στρατού κατοχής, είτε και ο Ερντογάν, λένε ρε οι γιαούριδες, μήπως τελικά μας πετάξουν στη θάλασσα? Τότε πας στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων και λες, κοίτα, έλα να κάνουμε μια δίκαιη λύση, να επιστρέψουν οι πρόσφυγες στα σπίτια τους, πάρε τους περισσότερους, αν όχι όλους τους επίκους, πάρ' τους πίσω να καθίσουν στα σπίτια από εκεί που ήρθαν, και ελάτε να βρούμε μια δίκαιη και βιώσιμη λύση. Και όχι αυτά τα παλαβά με τα σχέδια ανάγκη και τη διζωνική δικαιωτική. Και άμα δεν δεχθείς, αλλάζω φίλο. Απελευθέρωση. Μόνον έτσι. Αλλιώς πάμε ολοταχώς στον γκρεμό. Και θυμηθείτε το. Και έρχεται και μας λέει ο Φίβος Κλόκαρης εδώ, δεν προλαβαίνουμε τώρα να το πούμε, έχει γράψει ένα καταπληκτικό άρθρο
ευθύνη των κυβερνήσεων Ελλάδας-Κύπρου η αναβίωση του δόγματος ενιαίου αμυντικού χώρου. Όσα προβλήματα καταλήγει, δεν έχουμε χρόνο τώρα, πραγματικά έχει τεράστιο ενδιαφέρον, είναι γερό μυαλό ο Κλόκαρης. Όσα προβλήματα υπάρχουν στην αναβίωση του δόγματος ενιαίου αμυντικού χώρου πρέπει να ξεπεραστούν. Να δοθεί ύψιστη προτεραιότητα από τις κυβερνήσεις Ελλάδας-Κύπρου στην αναβίωσή του προς αντιμετώπιση της επιθετικότητας της Τουρκίας κατά του ελληνισμού. Ιδιαίτερα για την Κύπρο, η αναβίωση του δόγματος ενιαίου αμυντικού χώρου είναι καθοριστικής σημασίας για την επιβίωση του ελληνισμού στο νησί, που έχει ως μοναδικό στήριγμα και καταφυγή την Ελλάδα. Μας λέει ότι το δόγμα ενιαίου αμυντικού χώρου λειτουργήσε με επιτυχία την περίοδο 1993-2000 με σημαντικά ωφέλη για το ηθικό των Ελλήνων της Κύπρου και για τις δυνατότητες και την συνεργασία των ενόπλων δυνάμεων της Ελλάδας και της Εθνικής Φρουράς στο επιχειρησιακό περιβάλλον της Κύπρου. Η αδρανοποίηση του δόγματος ενιαίου αμυντικού χώρου οφείλεται στην έλλειψη πολιτικής βούλησης των κυβερνήσεων Ελλάδας-Κύπρου. Της ελληνικής, η οποία ακολούθησε κατευναστική πολιτική έναντι της Τουρκίας και υποτίμησε την αξία της Ανατολικής Μεσογείου, και της Κύπρου για τα ζωτικά συμφέροντά της, ασφάλεια, ενέργεια, ναυτιλία, εμπόριο, και της Κυπριακής, η οποία δεν έδωσε το απαιτούμενο βάρος στην αξία της στρατιωτικής ισχύως και στην επικινδυνότητα της τουρκικής απειλής, με αποτέλεσμα να συμπιεστούν επί 20 ετία οι προϋπολογισμοί άμυνας της Κυπριακής Δημοκρατίας με δυσμενείς επιπτώσεις στον εξυγχρονισμό των μέσων και οπλικών συστημάτων της Εθνικής Φρουράς. Σήμερα λοιπόν είναι απαραίτητη. Εγώ θα έλεγα ότι επειδή αυτό είναι ένα επιχειρησιακό θέμα, εγώ θα έλεγα ότι πρέπει να λυθεί πρώτα σε πολιτικό επίπεδο. Δόγμα απελευθέρωσης και μετά είναι ένα ανεξάρτητο κράτος η Κυπριακή Δημοκρατία και ένα ανεξάρτητο κράτος η Ελλάδα. Θα πρέπει να κάνουν συμφωνία αμυντικής συνεργασίας με υποχρέωση αμοιβαίας υποστήριξης. Είμαστε δύο κράτη και να έχει δέσμευση η Ελλάδα. Να μην μπορεί κανένας πολιτικός, να μην χαρακτηρίσω τώρα, η Μάρτα Παναία, μην χαρακτηρίσω, που να πει μακράν η Κύπρος, να δεσμεύεται από συμφωνία. Και μετά είναι το επιχειρησιακό το δόγμα του ενιαίου αμυντικού χώρου. Λοιπόν, πάμε. Τελευταίο θέμα. Τελευταίο θέμα, Αλέξανδρος Υψηλάντης. Τεράστια μορφή. Τώρα, εντάξει, ίσως εγώ έχω και μία ευαισθησία σε αυτό το ζήτημα και ομολογώ μπορεί να υπερβάλλω. Αλλά αυτό το κράτος δεν στάθηκε άξιο να τιμήσει τους ήρωές του από τότε που ιδρύθηκε μέχρι σήμερα. Απλά να σας πω το εξής. Εγώ έχω πάει αρκετές φορές στο αυτόνομο κράτος του Κουρδιστάν στο βόρειο Ιράκ. Έχουν οι άνθρωποι, εντάξει, το κράτος το κεντρικό είναι στη Βαγδάτη. Έχουν εκεί μια αυτονομία, έχουν έναν πρόεδρο της αυτόνομης δημοκρατίας του Κουρδιστάν, πρωθυπουργό, υπουργικό συμβούλιο και κοινοβούλιο. Ξέρετε τι έχουν? Έχουν Υπουργείο Ηρώων του Πολέμου. Ποιανού πολέμου? Πρωτού κάνουν κράτος, ήταν αντάρτες στα βουνά. Έχουν δώσει λοιπόν, το Υπουργείο είναι από τα πιο σοβαρά Υπουργεία, έχουν δώσει σε κάθε έναν που συμμετείχε σε μια αντάρτικη ομάδα μια κάρτα σαν τις δικές μας τις πιστωτικές, η φωτογραφία του, και γράφει από πότε ως πότε, σε ποιανού καπετάνιο οπλαρχηγού την ομάδα υπηρέτησε και σε ποια βουνά. Και με αυτήν την κάρτα έχουν κάποια προνόμια στην υγεία, κάποιοι παίρνουν και ένα επίδομα μικρό, κάποιοι στα καύσιμα έχουν κάποια. Εν πάση περιπτώσει, αυτό το κράτος τίμησε τους ήρωές του και τους τιμά. Εδώ λοιπόν στην Ελλάδα, ο Αλέξανδρος Υψηλάντης, ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν πρίγκιπας του Τσάρου, τα παράτησε όλα, η οικογένειά του ήταν πάμπλουτη, ο παππούς του, ο πατέρας του, όλοι πρόσφεραν στον ελληνισμό. Τώρα δεν έχω χρόνο να σας τα πω όλα. Ο παππούς του ήταν η μεγαλύτερη μορφή, ο Αλέξανδρος Υψηλάντης. Αυτός έγραψε ως Υπουργός Εξωτερικών του Σουλτάνου τη συνθήκη του Κιτσού Καϊναρτζή, η οποία αποτέλεσε το θεμέλιο για να έχουμε επανάσταση και κράτος. Συνθήκη του Κιτσού Καϊναρτζή. Και μετά αυτός πήγε ηγέτης στη Μορδοβλαχία, έκανε σύνταγμα εκεί, έκανε ένοπλες δυνάμεις, έκανε ακαδημία επιστημών. Αυτή όλα ελληνικά.
έτσι, δεν είχε έρθει ποτέ στην Ελλάδα. Και ο Αλέξανδρος τον έπιασαν οι Αυστριακοί μετά τη μάχη του Δραγατσανίου, θα τη δούμε, σαν σήμερα έγινε. Τον έπιασαν οι Αυστριακοί και πέθανε, τον απελευθέρωσαν, μόλις τον απελευθέρωσαν πέθανε. Ο μεγάλος του πόνος ήταν να δει την Ελλάδα ελεύθερη και είπε, την καρδιά μου να την πάρετε και να την πάτε στην Ελλάδα όταν απελευθερωθεί. Την έφεραν εδώ όντως, βρίσκεται τώρα στο Αμαλείο, κάπου εδώ πέρα στην Ηρώδου του Αττικού από πίσω, σε ένα ίδρυμα που είχε ιδρύσει η αδερφή του Αλέξανδρο Υψηλάντη μαζί με τη Βασίλισσα Αμαλία. Πρώτα πήγε στο ναό που βρίσκεται στο πεδίο του Άρεως, εκεί είναι και ένα άγαλμα, είναι ξαπλωμένος, άρρωστος, πεθαμένος ο Υψηλάντης. Πρώτα ήταν εκεί η καρδιά και αυτού και του αρχιστράτηγου του αγώνα του Δημήτρη Υψηλάντη και μετά την έφεραν εδώ. Σαν σήμερα λοιπόν είχαμε τη μάχη του Δραγατσανίου. Η τελευταία διαταγή του Υψηλάντη για τον προδομένο Ιερό Λόχο 8 Ιουνίου εξεδόθη στις 8 Ιουνίου του 1821, σαν σήμερα. Η μάχη που δόθηκε στο Δραγατσάνι της Βλαχίας σήμανε το ουσιαστικό τέλος της φιλικής εταιρείας. Το σχέδιο του Αλέξανδρου Υψηλάντη ήταν σαφές. Στο παραδουνάβιο μέτωπο καμία ελληνική κίνηση δεν έπρεπε να γίνει πριν από τις 8 Ιουνίου 1821, μέχρι δηλαδή να φτάσει στο Δραγατσάνι ο κύριος όγκος των στρατευμάτων για την τελική μάχη με τους Οθωμανούς. Τελικά, η ιστορία έγραψε ότι εκείνη την ημέρα αναγκάστηκε να εκδώσει την τελευταία του διαταγή μετά τη λιποταξία των εθελοντών και την διάλυση του Ιερού Λόχου. Η μάχη που τελικά δόθηκε στο Δραγατσάνι της Βλαχίας, όχι στις 8, αλλά στις 7 Ιουνίου 1821, σήμανε το ουσιαστικό τέλος της επανάστασης που ξεκίνησε στις παραδουνάβιες χώρες, αλλά και της φιλικής εταιρείας, ηγέτης της οποίας ήταν ο Αλέξανδρος Υψηλάντης. Και γι' αυτό, γιατί τόσο ο Ιερός Λόχος με αρχηγούς τον Αθανάσιο Τσακάλοφ και Νικόλαο Υψηλάντη κινούνταν προς το Δραγατσάνι, το ίδιο έκανε και ο Γεωργάκης Ολύμπιος με το στρατό του, ο Βασίλειος Καραβίας, έμπειρος αξιωματικός με θητεία στο Ρωσικό στρατό και διοικητής του Ελληνικού Επικού, παρακούοντας τη σαφή εντολή, διέταξε επίθεση εναντίον των Τούρκων που είχαν οχυρωθεί σε μοναστήρι. Περί τους 800 καβαλάριδες αριθμούσαν οι ελληνικές δυνάμεις. Οι Τούρκοι ήταν πολυάριθμοι, ήρθαν και 1500 προς ενίσχυση των πολιορκημένων. Ο Βασίλειος Καραβίας βρέθηκε περικυκλωμένος, οι πολεμιστές του σκόρπισαν στο δάσος, μόλις σε 60 έμειναν στο πλευρό του. Ακόμα και όταν έφτασε ο Ιερός Λόχος, μετά από εξαντλητική πορεία, οι ελληνικές δυνάμεις ήταν λιγότερες από αυτές των Τούρκων. Μόλις 375 αξιωματικοί και οπλίτες προσθέθηκαν στους 60 του Καραβία. Μέχρι να φτάσει και ο Γεωργάκης Ολύμπιος για να σώσει 136 ιερολοχίτες που είχαν αρνηθεί να παραδοθούν, ο Βασίλειος Καραβίας και όσοι άνδρες του είχαν διαφύγει στο δάσος, κίνηση που μετέδωσε τον πανικό στους εθελοντές που τελικά διαλύθηκαν προς όλες τις κατευθύνσεις. Στις 8 Ιουνίου 1821, ο Αλέξανδρος Υψηλάντης έγραψε οργισμένος την τελευταία ημερήσια διαταγή του από το Ρήμνικο, στην οποία κάνει λόγο για την προδοσία του πολιτικού και στρατιωτικού επιτελείου, εξαίροντας όμως την αυτοθυσία του Ιερού Λόχου. Στο Δραγατσάνι σκοτώθηκαν 25 αξιωματικοί, 180 στρατιώτες, ενώ 37 ιερολοχίτες εχμαλωτίστηκαν. Τι γράφει στην τελευταία του ημερήσια διαταγή ένας άνθρωπος που δεν είχε έρθει ποτέ στην Ελλάδα και που ήταν πρίγκιπας στον Τζάρο? Προσέξτε τι γράφει. Τα παράτησε όλα για να δώσει τη ζωή του για την Ελλάδα, η οποία τον αγνοεί. Έχετε ακούσει εσείς τίποτα για τον Υψηλάντη να λένε πουθενά? Μόνο τους φτιαχτούς ήρωες που έχουν κάνει τα συστήματα, αυτούς μας αναφέρουν. Σεις δε σκιέ των γνησίων Ελλήνων και του Ιερού Λόχου, όσοι προδοθέντες επέσατε θύματα δια την ευδαιμονία της πατρίδος, δεχθείτε διεμού τας ευχαριστήσεις των ομογενών μας. Ο λίγος καιρός και στήλη θα ανεγερθεί να διαιωνίσει τα ονόματά σας. Με χαρακτήρες φλογερούς είναι εγχαραγμένα εις τα φίλτρα της καρδίας μου τα ονόματα εκείνων όσοι μέχρι τέλους με έδειξαν πίστην και ειλικρίνεια. Η ενθύμησή των θα είναι πάντοτε το μόνον δροσιστικό ποτό της ψυχής μου, έγραφε ο Αλέξανδρος Υψηλάντης. Μετά τη συντριβή, ο υπασπιστής του Ιερού Λόχου Αθανάσιος Τσακάλοφ κατέβηκε στη Ρούμελη για να βοηθήσει την προετοιμασία της Επανάστασης. Ο Αλέξανδρος Υψηλάντης συνελήφθη και φυλακίστηκε στην Αυστρία.
ενώ ο Γεωργάκης Ολύμπιος ανατινάχθηκε μαζί με τους άντρες του και δυνάμεις του εχθρού στη μονή Σέκου της Μολδαβίας, που είχε αποκλειστεί από τα Οθωμανικά στρατεύματα. Αυτή η ιστορία, αυτούς τους ήρωες και αυτήν την ιστορία την έχουν σβήσει από τα βιβλία των σχολείων, να μην μαθαίνουν τα Ελληνόπουλα την ιστορία τους. Όπως κατήργησαν και την γιορτή των τριών ιεραρχών. Τι τους πείραζε? Και μουσουλμάνοι να ήταν στην αίθουσα. Οι τρεις ιεράρχες, σε μια εποχή δύσκολη για τα γράμματα, ήταν αυτοί οι οποίοι φώτισαν, σπούδασαν και οι τρεις εδώ στο Ελληνικό Πανεπιστήμιο, στην Αθήνα. Επιστήμονες ήταν. Γιατί λοιπόν φέρνουν το σκοτάδι στα Ελληνόπουλα? Να σας πω γιατί. Για να τα έχουν εύκολα προς χειραγώγηση. Γι' αυτό πιστεύω, όσα κάστρα και να πέσουν στη χώρα, που έχουν πέσει πολλά, ένα πρέπει να μείνει άπαρτο. Η οικογένεια. Η οικογένεια πρέπει να μείνει το άπαρτο κάστρο του ελληνισμού, και αν στην οικογένεια τα παιδιά γαλουχούνται με τις βασικές παραδοσιακές αρχές της ελληνικής κοινωνίας, αλλά μαθαίνουν και ιστορία, τότε θα είναι πολύ δύσκολο το έργο τους να μας κάνουν του χεριού τους. Λοιπόν, καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.